συλλήφθηκα χθες έξω από το ΑΤΑΦ Κολονού. Εγώ αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι έχουν βάλει στόχο να τρομοκρατήσουν την νεολαία, γιατί τους φοβίζει επειδή χαλάει τα σχέδιά τους, επειδή χτες αποφάσισε να κατέβει παρά τις απαγορεύσεις στον δρόμο, να διαδηλώσει για το απλό, για ψωμί, παιδεία, υγεία, ελευθερία. Αυτό φωνάζαμε χτες, γιατί δεν μπορούμε να ζούμε σε καταστάσεις μισοδουλειάς και ανεργίας, γιατί δεν μπορούμε να ζούμε σε πανεπιστήμια που θα μπαίνουν λίγοι και κλεκτοί και μόνο όσοι έχουν να τα δίνουν. Γιατί δεν μπορούμε να ζούμε σε αυτό το σύστημα υγείας που το έχουν διαλύσει και μετράμε χιλιάδες νεκρούς. Γιατί δεν μπορούμε να ζούμε όταν καταπατάνε τα δικαιώματά μας και τις ελευθερίες μας. Χτες ο κόσμος, η νεολαία, ο εργαζόμενος λαός, οι φοιτητικοί σύλλογοι κατέβηκαν στον δρόμο για να διαδηλώσουν για αυτά τα απλά. Και αυτό που αντιμετωπίσαμε ήταν ακραία καταστολή σε όλες τις πορείες, όπως έγινε και στη δική μας κατάσταση έξω από το ΑΤΑΦ Κολονού. Εγώ σύρθηκα από τα μαλλιά από έναν αστυνομικό, ο οποίος κιόλας με έβριζε με χυδαίους χαρακτηρισμούς που δεν ντρέπομαι και να τους αναφέρω αλήθεια, πηγαίνοντας μέσα στο ΑΤΑΦ Κολονού, αποφάσισε να μου ρίξει μπουνιά σε αυτό το μέρος του κεφαλιού και να με βρίζει και να μου λέει θα τα πούμε. Εγώ αυτό που λέω στο λαό και στην νεολαία είναι να συνεχίσει να κατεβαίνει στον δρόμο και να παλεύει για τα αυτονόητα, και είμαι περήφανη για τη μάνα μου και τον πατέρα μου, για τους δασκάλους μου. Με έμαθα να αγωνίζομαι από μικρή. Είμαι περήφανη για τους συντρόφους μου και τους φίλους μου που αγωνιζόμαστε μαζί στον δρόμο για αυτά τα βασικά, γιατί οραματιζόμαστε μια άλλη κοινωνία και δεν μας τρομοκρατούν, μας εξοργίζουν.